Όταν έπαθα την κατάθλιψη, τη μία από τις καλές, αυτό που άκουσα από τους περισσότερους, όταν κάπως πήγαινα να συνέλθω και με έριξε ακόμα πιο κάτω, ήτανε «Μα καλά εσύ, δάσκαλε που δίδασκες λοιπόν». Και αυτό είναι ένα βίντεο γιατί πολλές φορές, εγώ στη ζωή μου το έχω ακούσει πάρα πολλές φορές και είμαι σίγουρος και εσύ θα το έχεις ακούσει, αλλά και αν είσαι και σε αυτό το μονοπάτι, παύλα διδασκαλία, παύλα θεραπευτική μέθοδο, παύλα όλο αυτό το φάσμα, είμαι σίγουρος ότι και εσύ θα έχεις ακούσει αυτά που θα σου μοιραστώ τώρα. Όσο μεγαλύτερο είναι το φως, τόσο μεγαλύτερο είναι και το σκοτάδι. Όταν μπαίνεις σε μία διαδρομή, λόγω αυτού του νόμου του όπως πάνω έτσι και κάτω, όπως μέσα έτσι και έξω, οτιδήποτε συμβαίνει μέσα σου επεκτείνει και τα δύο άκρα. Επεκτείνει το φωτεινό άκρο και ταυτόχρονα σαν αντανάκλαση επεκτείνει και το αρνητικό άκρο. Και βέβαια όταν φτάσεις σε κάποια σημεία, σε κάποια όρια, δημιουργήσεις δηλαδή κάποια νέα σημεία μέσα σου, περπατήσεις σε μια τέτοια διαδρομή, πλέον είναι χαραγμένα αυτά τα αυλάκια. Που σημαίνει ότι το νερό, παύλα ρεύμα, παύλα συνείδηση, μπορεί να κυλήσει πολύ γρήγορα μέσα σε αυτά τα χαραγμένα αυλάκια. Αυτός είναι και ένας από τους λόγους που στις διάφορες σχέσεις, είτε είναι εργασιακές είτε είναι συντροφικές, όταν περνάμε κάποια όρια, μετά αυτό είναι καινούρια ομοιόσταση. Ή αν όχι η καινούρια ομοιόσταση, είναι το καινούριο σημείο που πλέον θεωρείται normal, θεωρείται κανονικότητα, ότι είναι μέσα στο φάσμα αυτής της εσωτερικής μετακίνησης. Όταν φτάσω εκεί λοιπόν, για παράδειγμα σε κάποιους τσακωμούς, πλέον μπορώ να σπάσω το επόμενο φράγμα και το επόμενο και το επόμενο. Και αυτό δεν έχει καλή κατάληξη, ειδικά αν κάποιος είναι τύπου ηφαίστειο και ο άλλος ή η άλλη πυροδοτεί με τέτοιο τρόπο όπου ο ένας προσφέρει τις σφαίρες, ο άλλος πατάει τη σκανδάλη, γιατί συνήθως κάπως έτσι γίνεται. Πάντα έχουν δηλαδή και οι δύο μερίδιο ευθύνης. Δάσκαλε που δίδασκες λοιπόν. Το θέμα λοιπόν είναι σε αυτές τις καταστάσεις, όπως είχαμε πει και σε ένα από τα πρώτα βίντεο αλλά και στο σεμινάριο των σχέσεων, συν τους 3 πυλώνες που θα τα πούμε πάλι αυτά από Σεπτέμβριο, που θα ξαναγίνει το μεγάλο, το τρίμηνο πρόγραμμα, όταν η σχέση φτάσει σε ένα σημείο μια συγκεκριμένη ισορροπίας που δεν επεκτείνεται άλλο, όμως παράλληλα δεν έχει φτάσει στο σημείο της μη τριβής ή της πολύ χαμηλής τριβής, αυτό σημαίνει ότι έχει εντροπικές τάσεις και τάσεις καταστροφής, τάσεις διάλυσης. Για παράδειγμα, όταν νευριάζεις, δεν σκέφτεσαι αν πας να φυτέψεις λουλούδια. Αυτό που θα πούμε τώρα είναι πολύ σημαντικό. Όταν νευριάζεις, δεν πας να δημιουργήσεις, δεν πας να φυτέψεις λουλούδια. Όταν νευριάζεις, και ειδικά όταν φεύγεις εκτός κέντρου, θέλεις να καταστρέψεις. Θέλεις να σπάσεις τα ποτήρια, να σπάσεις τα πιάτα, να σπάσεις μια πόρτα, να σκίσεις πράγματα, φωτογραφίες, γράμματα. Γενικά, να καταστρέψεις. Αυτό που πρέπει να αναρωτηθείς είναι τι συμβαίνει όταν κατεβαίνεις αυτή τη σπήρα των δονήσεων και τι είδους πύλες ανοίγεις, οι οποίες σου δημιουργούν την τάση για καταστροφή, για διάλυση, για εντροπία. Σε κάποιους τσακωμούς μέσα από αυτή τη διαδρομή, ακόμα και πρόσφατους, έλαβα πολύ μεγάλη ασέβεια από κάποιους σε εισαγωγικά μαθητές, από κάποιον βασικά συγκεκριμένα ένα, με αυτή την απάντηση του «Μα καλά εσύ που είσαι φτασμένος και έχεις φτάσει σε τέτοια επίπεδα». Αντίστοιχα σε φάσεις απογοήτευσης ή σε φάσεις στεναχώριας ή σε φάσεις κάποιου είδους αποτυχίας. Ήρθανε αυτές οι φωνές και είπανε «Μα καλά εσύ». Αυτό λοιπόν το «Μα καλά εσύ» είναι η πυροδότηση για να δημιουργηθεί αυτό το βίντεο και νομίζω όλοι θα ωφεληθούμε από αυτό. Και όπως το έχουν πει και αρκετοί και αρκετές, να το πούμε και εδώ με μια άλλη δομή, λίγο διαφορετικά δομημένο, το ότι κάποιος ασχολείται με την αυτογνωσία, το ότι κάποιος ασχολείται με την προσωπική ανάπτυξη, με τις διδασκαλίες, με τα NLP, τα coaching, το οτιδήποτε έχει να κάνει με τον εαυτό, με το έσω, δεν σημαίνει ότι έχει λύσει όλα τα προβλήματα. Δεν σημαίνει ότι στο ανθρώπινο, στο γήινο επίπεδο, δεν προσπαθεί και αυτός και αυτή
κάθε μέρα να γίνετε καλύτερος και καλύτερη. Μάλιστα, μια πολύ αγαπημένη φίλη, αδελφή κυριολεκτικά, από το π.Χ., τις προάλλες μου λέει, «Πα καλά, εσύ που υποτίθεται έχεις δουλέψει και το ένα και το άλλο». Και ξέρεις, από κάποιους ανθρώπους που υποτίθεται γνωρίζουν και σε ξέρουν, λες, δεν γίνεται, δεν το περιμένεις να ακούσεις τέτοια πράγματα. Αλλά απ' την άλλη κατανοείς, εμπεριέχεις, τα έχουμε ξαναπεί αυτά. Σημασία λοιπόν έχει η ταχύτητα επαναφοράς. Πόσο γρήγορα επιστρέφεις στο κέντρο σου. Σημασία έχει πόσο μακριά φτάνεις από το κέντρο σου. Πόσο μπορείς να μπαζώσεις αυτά τα άκρα που λέγαμε πριν, για να τα φέρεις αυτά τα όρια λίγο πιο πίσω. Πόσο μπορείς να μείνεις ακλόνητη στο κέντρο σου, αυτή τη βαθιά καρίνα που λέγαμε. Δάσκαλε που δίδασκες λοιπόν, πολλοί από τους μεγαλύτερους προπονητές, μπάσκετ, μπάλα, πυγμαχίας, δεν είχαν παίξει ποτέ επαγγελματικούς αγώνες. Δεν είναι όλοι οι δάσκαλοι και όλοι οι προπονητές παίκτες αλφα-εθνικής. Το να είναι ή να ήταν παίκτες αλφα κατηγορίας, αλφα-εθνικής και να κάναν τη μετάβαση στην προπονητική, στη διδασκαλία, αυτό είναι το τέλειο. Το τέλειο, αυτό θέλουμε όλοι. Θυμάμαι ακόμα και τότε, στο kickbox, ενώ δεν είχα επαγγελματικούς αγώνες και είχα κάποια συγκεκριμένα μάτς, στα οποία ειδικά στα πρώτα δεν τα είχα πάει και τόσο καλά. Παρ' όλα αυτά, την ώρα της διδασκαλίας, όλοι, αν όχι όλοι οι περισσότεροι τότε, εκεί, λέγανε θέλω να κάνω μάθημα το Στεργίου. Και είχαμε άλλα βέβαια τότε εκεί, αλλά τέλος πάντων. Αυτό λοιπόν σημαίνει ότι δεν χρειάζεται να είσαι ο νούμερο 1, να είσαι η νούμερο 1 στη ζωή σου για να μπορέσεις να μετατρέψεις και να βοηθήσεις κάποιον να γίνει νούμερο 1. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Οπότε αυτό το δάσκαλε που δίδασκες εγείρει πάρα πολλά ερωτηματικά και έχει και από πίσω του πάρα πολλά ερωτηματικά και προϋποθέσεις. Γιατί το άλλο που ακούγεται συχνά, το οποίο έχει μία βάση, είναι ότι ξέρεις κάτι, μην πας σε κάποιον αποτυχημένο να σου πει πώς να γίνεις επιτυχημένος. Μην πας σε έναν φτωχό για να μάθεις πώς να γίνεις πλούσιος. Μην πας σε έναν ο οποίος δεν έχει οικογένεια, δεν έχει σχέση, για να σου παρέχει, να σας παρέχει συμβουλευτική γάμου ή συμβουλευτική σχέσεων. Έχει μια σοβαρή βάση αυτό. Από την άλλη όμως, αυτός που έχει αποτύχει παταγωδώς και όσο περισσότερο έχει αποτύχει τόσο καλύτερα, εάν τα έχει μετατρέψει σε εμπειρία, άσχετα αν έχει τη δύναμη ή το σύνδρομο Ιωνά που λέγαμε ή όλες αυτές τις αλυσίδες που τον κρατάνε κάτω και δεν μπορεί να ξαναβγεί στο παιχνίδι, εάν έχει φάει τόσες φαλιάρες και έχει αποτύχει τόσο πολύ παταγωδώς, εγώ προσωπικά αν γνώριζα έναν τέτοιον άνθρωπο θα τον είχα πάρα πολύ κοντά. Γιατί ένας τέτοιος άνθρωπος, λίγο να έχει και λίγο ηθική να έχει, είναι σοφός. Είναι σοφός παύλα φιλόσοφος, ο οποίος περπατάει ανάμεσά μας. Ο Διογέννης, για παράδειγμα, ο Σωκράτης, όλοι αυτοί δεν ήταν εκατομμυριούχοι. Ο Σωκράτης ακόμα και στη σχέση του με τη γυναίκα του, άμα διαβάσεις, ελπίζω μην κάνω λάθος στις παραπομπές που έχω μελετήσει, δεν πέρναγε και πάρα πολύ ευχάριστα. Και αυτοί ήταν και οι λόγοι που φιλοσοφούσαν. Πέρα το ότι είχανε το δαιμόνιο, έτσι όπως λέγανε, πέρα το ότι είχανε το σκαρί και τον κινητήρα να μπορέσουν να φορέσουν όλα αυτά τα προγράμματα και να μεταδώσουν ό,τι ήταν να μεταδοθεί, δεν το λες ότι πήγαιναν και πάρα πολύ καλά στους διάφορους τομείς. Οπότε, για να έρθουμε και να το κουμπώσουμε με το άλλο το βίντεο, το ξεκατίνιασμα που λέγαμε, θα πρέπει να έχεις μία πάρα πολύ αναπτυγμένη διάκριση, μία διευρυμένη αντίληψη σε βάθος, σε ύψος, σε πλάτος, σε πολύ μεγάλα πεδία, το οποίο το χτίζεις σιγά σιγά, έτσι δεν το έχεις με το καλημέρα, το χτίζεις με την τριβή, με τις αποτυχίες, με τις φαλιάρες, με όλα αυτά τα πράγματα, αρκεί να έχεις την πρόθεσή σου εκεί, ότι ξέρεις κάτι, ναι μεν, αλλά, το σωστό το αλλά, ότι ναι μεν δεν τα έχω καταφέρει, ναι μεν έχω αποτύχει, ναι μεν με έχουν κοροϊδέψει, ναι μεν, αλλά όχι να φορέσω ότι ο κόσμος είναι κακός, ο κόσμος θέλει να με εκμεταλλευτεί, τα λεφτά πάνε για τους κακούς ανθρώπους, όλες αυτές τις πεποιθήσεις οι οποίες δεν είναι ωφέλιμες, δεν τις θέλουμε αυτές. Οπότε ναι μεν έχουν συμβεί όλα αυτά τα γεγονότα, αλλά
θα τα μετουσιώσω όλα σε συνείδηση, σε αυτεπίγνωση, σε μάθημα, σε εμπειρία, σε εσωτερικό peer, εμπειρία, peer, για να μπορέσει να πάει στο πνεύμα και ταυτόχρονα μετά να κυλήσει σε όλο μου το είναι, για να δημιουργήσει ένα νέο όχημα συνείδησης, το οποίο θα με βοηθήσει να περιηγηθώ με έναν διαφορετικό τρόπο στη ζωή. Αρκεί να το θέλω και αρκεί να μιλάω τη γλώσσα του εγκεφάλου και του σύμπαντος. Όχι τι δεν έχω, όχι πόσο λίγος είμαι ή λίγη είμαι, όχι τι μου λείπει, όχι ότι δεν θα τα καταφέρω, γιατί και ο εγκέφαλος και ο εαυτός και η ύπαρξη, το σύμπαν όπου πιστεύεις, μιλάει μια πολύ συγκεκριμένη γλώσσα που όλα αυτά θα στα φέρει πίσω, γιατί είναι εδώ για να σε υπηρετήσει. Είναι εδώ για να σου πει, όπως πολύ ωραία λέει ένας τύπος, δεν θυμάμαι το όνομά του, ότι όλα αυτά είναι σαν ένας αλγόριθμος, όπως ο αλγόριθμος του TikTok. Το TikTok, όπως και τα υπόλοιπα, όταν ψάχνεις για το α, το β, το γ και κάθεσαι και σκέφτεσαι γι' αυτό, τα παρακολουθείς, κάνεις like, κάνεις share, τα αποθηκεύεις το ένα τ' άλλο, σου λέει ότι κοίταξε να δεις, αυτός εδώ θέλει αυτά εδώ τα πράγματα. Οπότε φόρτωσε πράγματα, φόρτωσε φτώχεια, φόρτωσε σφαλιάρα, φόρτωσε αποτυχία, φόρτωσε θλίψη, φόρτωσε ό,τι αρνητικό υπάρχει, γιατί ο αλγόριθμος αυτό λέει. Ο άνθρωπος εκεί εστιάζει, εκεί ταΐζει, εκεί ρίχνει τα κανονάκια του. Οπότε, ξέρω ρε. Δάσκαλε που δίδασκες, λοιπόν. Οπότε, μέσα από αυτή και τη δική μου πορεία, που σε πολλούς τομείς θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι αποτυχημένη, αλλά δεν θα το πούμε, διότι οποιαδήποτε αποτυχία έχει μετατραπεί σε συνείδηση, σε διδασκαλία. Καλή ώρα τώρα μπορούμε να μοιραστούμε κάποια πράγματα, διότι αν δεν υπήρχε αποτυχία, εάν δεν υπήρχαν αστοχίες, εάν, σήμερα δεν θα ήμασταν σε αυτή εδώ τη θέση. Σήμερα δεν θα μπορούσαμε να έχουμε αυτά τα μοιράσματα και σήμερα δεν θα μπορούσαμε να εμπεριέχουμε και να μπορούμε να κατανοούμε όλα αυτά τα οποία συμβαίνουν στους έξω από εμάς τους συνανθρώπους μας. Και σε αρκετά από αυτά που υπάρχει αυτή η δυνατότητα να βγούμε προς τα έξω, γιατί ξέρουμε κάποια μονοπάτια, αυτά τα μονοπάτια σαν οδηγοί μπορούμε να τα μοιραστούμε και σε όποιον ή όποια ταιριάζει μπορεί να τα ακολουθήσει, να τα εφαρμόσει ή να τα προσαρμόσει και να τα κάνει δικά του ή δικά της. Οπότε κατάλαβε ότι όλοι είμαστε δάσκαλοι, όλα έχουν να μας μάθουν, αρκεί να μπορέσουμε να το δούμε κατά αυτόν τον τρόπο, ακριβώς έτσι, για να μπορέσουμε να τα μετατρέψουμε όλα σε αναβάθμιση, όλα σε συνείδηση και τελικά να πλησιάσουμε λίγο παραπάνω σε αυτήν την πληρότητα ζωής που όλοι αναζητούμε. Από Σεπτέμβριο λοιπόν με το καλό και το καινούριο βιβλίο από τις εκδόσεις Διόν, βιβλία ψαρά, με πάρα πολύ ενθουσιασμό, στην έκθεση του Ζαπίου, πρώτα ο Θεός, και αμέσως μετά έρχεται και το μεγάλο τρίμηνο πρόγραμμα ξανά, οι 3 πυλώνες για τον εαυτό, για τις σχέσεις, για την αυθονία, αλλά και για πάρα πολλά άλλα. Δάσκαλε που δίδασκες λοιπόν, με αφορμή όλα αυτά, να ζητήσω κι εγώ δημόσια ένα πολύ μεγάλο συγγνώμη από 2 αγαπημένα πρόσωπα, όπου έχουν αυτή τη μαγική ιδιότητα να με πηγαίνουν στα πιο μακρινά μου, στα αρκετά πιο μακρινά μου σκοτάδια και να συμπεριφέρομαι με έναν τρόπο ο οποίος σίγουρα δεν τιμάει ούτε αυτό εδώ το επίπεδο, αλλά ούτε ευρύτερα αυτή τη σχέση, αυτές τις σχέσεις. Σε αυτή λοιπόν την πορεία συνεχίζουμε με αυτογνωσία, με αυτεπίγνωση, να κατανοούμε τα λάθη μας, να κατανοούμε ποια είναι τα θέματά μας, ό,τι μπορούμε να το φτιάχνουμε, να το αναβαθμίζουμε, να το πλαισιώνουμε, να το περιορίζουμε, εάν δεν μπορεί να αναβαθμιστεί, δεν είναι ακόμα η ώρα του, με σκοπό να έχουμε όλο και καλύτερες σχέσεις, όλο και καλύτερη εσωτερική υγεία, διότι όλα αυτά τα προς τα έξω, τα οποία έχουν εντροπικό χαρακτήρα λόγω του επηρεασμού που συμβαίνει από τη στιγμή που ανοίγεις την πόρτα σε αυτά τα πράγματα, βλάπτουν τα πάντα. Βλάπτουν τους άλλους, κάνουν ζημιά, βλάπτουν την ύπαρξη, γιατί ανοίγεις πύλη και μέσα στην ύπαρξη έρχεται η ανυπαρξία, έρπουσες και διάφορα, άλλη ώρα θα τα πούμε αυτά, και βλάπτουν και εσένα. Διότι όταν τα φιλοξενείς αυτά, τείνουν να σου δημιουργούν και σένα μέσα σου εντροπικές τάσεις, αλλά και ταυτόχρονα εκρίνονται οι διάφορες ορμόνες, οι οποίες είναι μη παραγωγικές, οι οποίες σε γερνάνε, σου κάνουν κακό, σε κατεβάζουν. Οπότε θέλει πολύ μεγάλη επίγνωση και πολύ μεγάλη προσοχή.
Βεβαίως μπορούμε και να δουλέψουμε μαζί σε όλα αυτά τα επίπεδα και σε πολλά περισσότερα. Μπορείς να έρθεις απευθείας επικοινωνία μαζί μου μέσω email και να δούμε πώς όλοι μαζί, ο ένας με τον άλλον, με τον εαυτό του, με τους συνανθρώπους, να μπορέσουμε να αναβαθμιστούμε ευρύτερα σαν συλλογικότητα. Δεν γίνεται μόνο οι μονάδες να δουλέψουν και να είναι στον κόσμο τους. Θα δουλέψουν οι μονάδες μόνες τους, γιατί αυτά είναι τα πρώτα σημεία αναφοράς, αλλά θα πρέπει και αυτό το μαζί να δουλευτεί προκειμένου να ισχυροποιηθεί όλο το συλλογικό και σταδιακά αυτές οι καθοδικές τάσεις και όλος αυτός ο αρνητισμός που επικρατεί εκεί έξω να πάρει μια άλλη μορφή ανέμου, ανωδικού, και εκεί που λέμε ότι υπάρχει μια μαυρίλα εκεί έξω που σε κατεβάζει και μάχεσαι για να μην σε κατεβάζει, να κάνεις βουτιές, διακοπές διάφορα για να παίρνεις τα πάνω σου, όλη αυτή η μαυρίλα να γίνει κάποια στιγμή μια πολύ ωραία ασπρίλα ή να πάρει χρώματα, ώστε να υπάρχουν αυτά τα αεράκια, αυτοί οι μικροί ή μεγάλοι άνεμοι που επίσης θα μας πηγαίνουν και αυτοί προς τα πάνω αντί για του μόνο προς τα κάτω.